Είμαι η Άρτεμη, είμαι από την Ελλάδα, είμαι 34 χρονών και διατηρώ κατάστημα μεταχειρισμένων ρούχων. Είναι το Flying Circus Vintage του Ηράκλειου Κρήτης. Έχω τελειώσει φιλοσοφική και ασχολούμαι με τη μεταπώληση ρούχων τα τελευταία 2 χρόνια. Αγοράζω και πουλάω μεταχειρισμένα ρούχα. Το είχα όνειρο, είναι κάτι που σκεφτόμουν αρκετά χρόνια. Πρώτη φορά επισκέφτηκα second hand όταν ήμουν φοιτήτρια και από τότε εντυπωσιάστηκα και το είχα πάντα στο μυαλό μου. Επομένως, πριν 3 χρόνια μου ήρθε η ιδέα να το ξεκινήσω. Στην ουσία, λειτουργώ το κατάστημα, το ξεκίνησα μόνη μου. Τώρα είμαστε μια ομάδα, έχω άλλα 2 άτομα, με τα οποία μοιραζόμαστε ένα κοινό πάθος για τη vintage κουλτούρα και τα ρούχα, τα μεταχειρισμένα ρούχα, την ανακύκλωση. Λοιπόν, το πώς κατέληξα στο πώς και στο πού. Πρώτα κατέληξα στο πώς, όταν αποφάσισα να το ξεκινήσω. Είχα ήδη ξεκινήσει ένα άλλο project με το οποίο μάζεψα χρήματα και έκανα ένα σχέδιο πάνω στο πώς θα μπορούσα να το υλοποιήσω. Επομένως, άρχισα να ψάχνω προμηθευτές, αυτό ήταν το βασικό. Να ψάχνω προμηθευτές, να διαβάζω σχετικά με το online, το Instagram, τις φωτογραφίσεις και τι είναι αυτό το πράγμα και να παίρνω ιδέες από άλλα καταστήματα. Και που όταν τελείωσε και η δεύτερη καραντίνα, ενώ έψαχνα ήδη αρκετό καιρό, έτυχε να βρω ένα κατάστημα που μου άρεσε. Είναι το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι ήξερα τι ήθελα, βρήκα δηλαδή τι ήθελα και το σχεδίασα το πώς θα το κάνω. Τα βήματα και άρχισα να το ψάχνω και να ρισκάρω και ακόμα το ψάχνω και ρισκάρω. Έξτρα εκπαίδευση ιδιαίτερη δεν έχω κάνει πάνω σε αυτό. Έχω παρακολουθήσει online courses και έχω διαβάσει για φωτογράφηση, Instagram και το online όπως είπα, όλο αυτό. Και έχω κάνει όλα τα σεμινάρια πάνω στη διοίκηση. Λοιπόν, δεν είχα επαφή πιο πριν με τα social media, δεν είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα και γνωρίζοντας ότι είναι πολύ σημαντικά στο πώς θα προωθείς τη δουλειά σου, την επιχείρησή σου, άρχισα να διαβάζω και να ασχολούμαι σιγά σιγά. Είναι εντελώς διαφορετικές οι φωτογραφίες που έβγαζα στην αρχή και που βάζω τώρα. Ασχολήθηκα πολύ με τη διαφήμιση, εκεί πότε ένα μεγάλο ποσό στην αρχή. Και προσπάθησα παρόλο που δεν είμαι καθόλου εξοικειωμένη να έχω συνέχεια μια καθημερινή επαφή, να ποστάρω συνέχεια κάτι, να ενημερώνονται συνέχεια το προφίλ μου. Φρόντισα να έχω είχα μια κάμερα στην αρχή, μετά πήρα ένα καλύτερο κινητό για να είναι καλύτερες φωτογραφίες. Παρακολουθώ διάφορα καταστήματα και σελίδες που με ενδιαφέρουν, που είναι σχετικές με το αντικείμενό μου, για να βλέπω πώς το παρουσιάζουν και με παίρνω ιδέες. Εμπόδια και δυσκολίες που αντιμετώπισα. Με βοήθησε ο σύντροφός μου, στην ουσία μαζί. Και δεν ήξερα τίποτα για όλο αυτό, οπότε έπρεπε εκ νέου να αρχίσω να μαθαίνω πάνω στο online, πώς θα μπορούσα να τα κάνω όλα αυτά, να διαβάζω για τη φωτογράφηση. Έπρεπε να βρω ένα κεφάλαιο, δεν είχα κεφάλαιο, οπότε δούλεψα κάποια χρόνια και αυτό δηλαδή κατά κάποιο τρόπο ήταν ένα μεγάλο task. Το δύο ήταν, το σκεφτόμουν πολύ καιρό, το φανταζόμουν πως θα ήταν να έχω αυτό το κατάστημα, αλλά δεν είχα βρει προμηθευτές. Και είναι δύσκολο όταν ταξιδεύεις και μιλάς με κόσμο να σου πούν τους προμηθευτές τους. Και άρχισα κάποια στιγμή να ψάχνω ένα κατάστημα που μου άρεσε και ανακάλυψα ότι υπάρχουν αποθήκες από τις οποίες μπορείς να προμηθευτείς vintage ρούχα σαν κατάστημα. Και έτσι άρχισα να επικοινωνώ με κόσμο, με διάφορους προμηθευτές και να ρισκάρω εισαγωγικά, κάνω τις παραγγελίες από διάφορους και βλέποντας τι έχει ο καθένας. Με τους οποίους μπορούσα είτε να μιλάω είτε να πηγαίνω διαζώσεις να τους συναντώ. Οπότε αυτό ήταν στην αρχή σαν ένα εμπόδιο ακόμα, το οποίο ξεπεράστηκε και όταν κατάλαβα ότι υπάρχουν αποθήκες ήταν σαν να ανοίχθηκε ένας άλλος κόσμος. Λοιπόν, όσον αφορά το
thrift και τα μεταχειρισμένα ρούχα. Πέρα από το ότι είναι δεύτερη αιτία μόλυνσης στον πλανήτη, εγώ τα αγαπάω και θέλω να ασχοληθώ με αυτό γιατί έχουν ιστορία. Έχουν ένα δικό του στυλ και υπάρχει μια ιστορία από πίσω. Από τα ρούχα, πίσω από τη ρούχα, αντικείμενα, αξεσουάρ, έπιπλα, όλα αυτά. Οπότε, πέρα από το ότι ήθελα κάπως να κάνω κάτι καλύτερο, να νιώθω εγώ εντάξει με την επιχείρηση που κάνω και όσον αφορά τον αντίκτυπο που θα έχει στο περιβάλλον, είναι το ότι τρελαίνομαι με αυτή την ιστορία που έχω πίσω. Μ' αρέσει πάρα πολύ και πριν το αρχίσω, απλά ενθουσιαζόμουν και φανταζόμουν πώς μπορεί να ήταν το να παίρνω τόσα ρούχα από τα χέρια μου και να έχω αυτή την επαφή. Διατηρούσα και άλλο μαγαζί πριν, ήταν το πρώτο project με το οποίο μάζεψα χρήματα για να κάνω αυτό. Και αυτό με βοήθησε στην αρχή γιατί είχα μάθει να οργανώνω ό,τι χρειάζεται να γίνει, οπότε δεν μου φάνηκε βουνό εξ αρχής. Περισσότερο εντυπωσιάστηκα γιατί το ήξερα ότι μ' αρέσει και ανυπομονούσα να αρχίσω να έχω το αυτό κόσμο, αλλά δεν περίμενα πόσο θα μου άρεσε μετά και πόσο θα ενθουσιαζόμουν όταν άρχισα να έχω το με προμηθευτές, να πηγαίνω σε αποθήκες, να παραγγέλνω και να βλέπω τόσο ωραία κομμάτια, να παίρνω τόσο ωραία κομμάτια του μαγαζί, να τα περιποιούμαστε, να το εξεργαζόμαστε. Οπότε, ναι, μου άρεσε περισσότερο από το γιατί είναι πάντα μια έκπληξη. Κάθε φορά που θα συναντήσω κάποιον προμηθευτή, που θα πάω έξω, που θα κάνω παραγγελία, είναι έκπληξη εντελώς ότι θα βρω και ότι θα περάσει από εδώ πέρα. Επομένως, το προσωπικό μου είναι καλύτερο από ότι το είχα